people's bars. I hate it. I don't like being stared upon. Truly, of course. Πλέον μιλάς όλες τις γλώσσες. Κάθε φορά που βλέπω τίποτα δεν σε λέω. Απλά μπαίνω στο Lex. Άνθη, hey honey, πόσο καιρό έχω να σε δω και να τα πούμε. Θα είσαι, να σε ρωτήσω, θα είσαι στο χωριό, θα κατέβω κατά τις 21-22 Ιουλίου, θα είσαι κάτω στο χωριό. Να πούμε και στα άλλα τα κορίτσια, άμα είναι εκεί, να πάμε για κανένα καφέ, έτσι, παλιές συμμαθήτριες. Να γράψουμε, ξέρω εγώ, θα είναι η Κατερίνα, η Αλεξάνδρα, όποιος θα είναι στο χωριό, ξέρω εγώ, εκείνο το διάστημα. Να μπορούμε να πιούμε έτσι ένα καφέ ομαδικός. Να σου πω, αφού εσύ θα είσαι εκεί, γιατί εγώ δεν έχω τέτοιο. Έχω μόνο το Facebook της Βάσος, Κατσαντά. Την Καλλιόπη μπορώ να την βρω. Την Κατερίνα δεν μπορώ να βρω. Η Αλεξάνδρα μπορώ να τη βρω. Νομίζω με έχει στο Facebook η Αλεξάνδρα. Αλλά να κανονίσουμε, ξέρω εγώ, κατά τις 22-23 Ιουλίου, γιατί μόνο μέχρι τα 25 φεύγω. Και άμα είναι αυτές τις μέρες εκεί πέρα να πιούμε κανένα καφέ, όποιος θα είναι εκεί δηλαδή, όποιος μπορέσει να έρθει στο Θωμά του Κατσαντά επίσης. Να κάνουμε έτσι, ρε παιδί μου, έτσι like a school reunion, ξέρεις. Να κάνουμε λίγο like school reunion. Πλάκα θα έχει. Πότε είναι η τελευταία φορά που έχουν βρεθεί όλοι οι έξι παρέα. Ο Κωνσταντίνος, ο Διονύσης, ο Γιώργας, πώς λέγονται. Like, you know, school reunion. High school reunion. Εμείς με παιδιά ήμασταν. Ναι, εντάξει, ναι. Καλό είναι αυτό, ναι, δεν λέω. Καλό να βρεθούμε έτσι, σαν του σχολείου, πώς το λένε στα ελληνικά, high school reunion. Πώς το λένε στα reunion. Δεν ξέρω τι λέει στα ελληνικά. Αλλά γενικά να μαζευτούμε έτσι. Είχαμε κάνει πριν 2 χρόνια reunion. Με ποια, το γυμνάσιο ή από το Λύκειο? Γιατί εγώ στο Λύκειο πήγα άλλο. Γυμνάσιο ήμασταν όλοι μαζί. Hey Doug, wie geht's dir? Για Λύκειο, ναι. Γιατί Λύκειο ήμασταν σε διαφορετικά Λύκεια. Γι' αυτό λέω για το γυμνάσιο. Γιατί δημοτικό γυμνάσιο ήμασταν παρέα, γι' αυτό. Εννοώ μόνο εμάς του χωριού. Γιατί στο Λύκειο ήταν όλοι από παντού.